υλοποιείται. Ο κύριος Γαϊτάνης είναι κοντά μας και τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Ξαναλέω, Γενικός Γραμματέας Έρευνας και Καινοτομίας στο Υπουργείο Ανάπτυξης. Είστε καλά? Καλησπέρα σας. Καλά είμαι. Ευχαριστώ πολύ για την εισαγωγή σας. Εγώ ευχαριστώ. Έμεινα λίγο σε αυτό το άρθρο του κυρίου Παπαχελά. Λοιπόν, θα ήταν χρήσιμο, πιστεύετε, ένα Υπουργείο Έρευνας και Καινοτομίας για να μην λειτουργούν αυτά τα υπόλοιπα που σημείωνε στο άρθρο του κύριου Παπαχελάς? Καταρχάς, επειδή είχα διαβάσει και εγώ το άρθρο του κύριου Παπαχελά, να πω ότι αρεσκόμαστε πάντα η κατάσταση να τη βλέπουμε άσπρο ή μαύρο. Ναι. Δεν είναι έτσι. Δεν είμαστε στα τάρταρα. Προφανώς δεν είμαστε και εκεί που θέλουμε ή εκεί που πρέπει να είμαστε. Και έχει γίνει σημαντική πρόοδο στα τελευταία χρόνια, αλλά πράγματι το γεγονός ότι υπάρχει, αν θέλετε, ένας κατακαιρματισμός αρμοδιοτήτων και ένας κατακαιρματισμός φορέων που επιβλέπουν την έρευνα είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Και σας το λέω εγώ ως Γενικός Γραμματέας Έρευνας και Καινοτομίας, που στα καθήκοντά μου είναι να υποπτεύω τα ερευνητικά κέντρα, αλλά δεν έχω άμεση σχέση με τα πανεπιστήμια, τα οποία επίσης διεξάγουν ένα πολύ μεγάλο μέρος της έρευνας που γίνεται στην Ελλάδα. Ξέρετε, πολλές φορές αναγκαζόμαστε να πάρουμε αποφάσεις, να έρθουμε μπροστά σε προβλήματα τα οποία είναι ζητήματα άλλων φορέων ή άλλων υπουργείων, και εκεί ξεκινάνε τα μεγάλα προβλήματα. Υπάρχει δηλαδή ένας κατακαιρματισμός, έτσι? Ακριβώς, για αυτό που ο Πρωθυπουργός, του οποίου δεν είναι καινούργια άποψη, όσοι συζητούμε μαζί του για αυτά τα θέματα γνωρίζουμε, είπε ότι είναι στην πρόθεσή μου να συζητήσω με την ερευνητική κοινότητα για τη δημιουργία αυτού του Υπουργείου, το οποίο θέλει προετοιμασία, γιατί ξέρετε, μόνο διοικητικά να οργανώσει ένα Υπουργείο το οποίο να ξεκινήσει από την επόμενη μέρα να λειτουργεί, αν δεν υπάρχει προετοιμασία δεν μπορεί να γίνει. Θα μπορούμε να αγοράσουμε τα χαρτί για φωτοτυπίες. Ναι. Άρα λοιπόν εκεί πέρα χρειάζεται μια προσπάθεια ώστε μετά τις επόμενες εκλογές αυτό το Υπουργείο να είναι πραγματικότητα. Ξέρετε, δεν είναι ελληνική εφεύρεση αυτό, ελληνική σκέψη. Αρκετές χώρες της Ευρώπης έχουν ένα ενιαίο Υπουργείο, το οποίο τους επιτρέπει πολύ καλύτερα να συντονίσουν τον ερευνητικό χώρο, να πάρεις αποφάσεις για δομές. Να σας φέρω ένα παράδειγμα. Εμείς τρέξαμε τώρα με χρήματα του ΕΣΠΑ, βγάλαμε την προκήρυξη για τα δίκτυα των γραφείων μεταφοράς τεχνολογίας, που είναι και στα πανεπιστήμια και στα ερευνητικά κέντρα. Εμείς είμαστε Γενική Γραμματεία, όπως σας είπα, που φτεύουμε τα ερευνητικά κέντρα, αλλά παίρνουμε αποφάσεις και για τα πανεπιστήμια. Ναι. Ή αυτό το γεγονός με τις αξιολογήσεις. Αξιολογούμε εμείς ως Γενική Γραμματεία Έρευνας προγράμματα, αξιολογεί το ΛΙΔΕΚ, για να γίνει και αυτό το θέμα που δημιουργήθηκε με την αξιολόγηση του Trust Your Stars, το οποίο έγινε από το Υπουργείο Παιδείας, το οποίο όμως δεν έχει αυτή την εμπειρία να κάνει τέτοιες αξιολογήσεις. Τι αξιολόγηση ήταν αυτή? Για ένα ερευνητικό πρόγραμμα, κύριε Γιατζόγλου, όπως όλα αυτά που κάνουμε. Άρα, ενώ στο ενδεχόμενο ή στην πορεία, όταν γίνει ένα τέτοιο Υπουργείο, αυτό θα γίνεται αυτομάτως από έναν φορέα. Αυτό θα πρέπει να γίνεται από έναν φορέα, ο οποίος θα πρέπει να στηθεί και σύμφωνα με τα ευρωπαϊκά πρότυπα. Ξέρετε, εγώ και πριν αναλάβω Γενικός Γραμματέας είμαι αξιολογητής της Ευρωπαϊκής Ένωσης, έχω αξιολογήσει προγραμμάτα. Όλοι όσοι είμαστε σε αυτό το χώρο γνωρίζουμε πώς πρέπει να γίνει αυτή η διαδικασία, η οποία προφανώς να έχει και μία έμφαση στην ταχύτητα. Γιατί ξέρετε ποια είναι η διαφορά, ας πούμε, από το να αξιολογήσει ένα αναπτυξιακό πρόγραμμα ή μια υπαγωγή μιας επιχείρησης σε ένα χρηματοδοτικό πλαίσιο. Ότι στην Ευρώπη, στην έρευνα, έχει πολύ μεγάλη σημασία η ταχύτητα. Γιατί κάτι που υποβάλλει σήμερα μια ιδέα είναι καινοτόμα τώρα. Σε 6 μήνες, ένα χρόνο μπορεί να είναι παροχημένη. Άρα λοιπόν είναι πολύ σημαντικό να κάνουμε γρήγορα αυτή τη διαδικασία των αξιολογήσεων. Και ο Πρωθυπουργός εχθές είπε και κάτι άλλο που είναι εξαιρετικά σημαντικό. Είπε ότι συζητάει και είναι πρόθυμος να ορίσει ένα ποσό, δεν είναι έτοιμος ακόμα να πει το ύψος του, το οποίο θα προέρχεται για χρηματοδότηση ερευνητικών προτάσεων από τον κρατικό προϋπολογισμό. Μάλιστα. Το ξέρετε γιατί είναι σημαντικό? Γιατί μπορεί να μας δώσει τη δυνατότητα να πούμε, για παράδειγμα, κάθε Σεπτέμβριο θα προκηρύσσουμε ερευνητικές προτάσεις για υποψήφιους διδάκτορες. Και τα αποτελέσματα θα τα βγάζουμε κάθε Μάρτιο ή κάθε Απρίλιο. Οπότε θα ξέρει ο καθένας υποψήφιος διδάκτορας που θέλει να υποβάλει μια πρόταση ότι αυτό θα γίνεται κάθε Σεπτέμβριο. Και θα μπορεί να ετοιμάζεται, και με αυτόν τον τρόπο και οι διάφορες ερευνητικές ομάδες θα μπορούν να κάνουν τον προγραμματισμό τους. Αυτό μέχρι σήμερα δεν γίνεται στην πατρίδα μας. Γιατί κυρίως τα χρήματα που βάζουμε για αυτό το είδους την έρευνα, ενώ την έρευνα, τα ερευνητικά προγράμματα είναι κυρίως μέσω του ΕΣΠΑ.
το οποίο έχει άλλους κανόνες και άλλες λογικές και δεν επιτρέπει τόσο πολύ την ταχύτητα και την ευελιξία. Αυτό τον προγραμματισμό, ας πούμε, έτσι. Αυτό το προγραμματισμό στον οποίο αναφερθήκατε. Άρα λοιπόν γιατί είναι σημαντικό αυτό? Γιατί μπορούμε να φτιάξουμε δομές οι οποίες θα είναι πιο γρήγορες, θα έχουν μια περιοδικότητα και αυτό θα δίνει τη δυνατότητα σε όλη την ερευνητική κοινότητα να προγραμματίσει πολύ καλύτερα. Απλώς κρατάω την υποσημείωση ότι αυτό απαιτεί μια προεργασία. Έτσι, και μάλλον θα το δούμε αν γίνει από τις επόμενες εκλογές και μετά να λειτουργεί, να έχει κάποιο αποτέλεσμα. Κοιτάξτε, θέλει μια προετοιμασία σε όλο αυτό το χρονικό διάστημα, αλλά να μην λέμε ότι στην Ελλάδα δεν γίνεται έρευνα. Στη χρηματοδότηση, στον ορίζοντα Ευρώπη, είμαστε 6η στους 27. Στην παραγωγή ερευνητικών δημοσιεύσεων είμαστε πολύ καλοί ανάλογα με τον πληθυσμό μας. Υπάρχουν και τομείς που υστερούν. Προφανώς. Σε ποιους τομείς πάμε καλά? Κοιτάξτε, σας είπα δύο. Ναι. Έχουμε ανεβάσει τις δαπάνες για έρευνα και ανάπτυξη περίπου 18 ποσοστιαίες μονάδες τα τελευταία χρόνια. Είμαστε στο 1,5% του ΑΕΠ. Η Ευρώπη έχει διακηρυγμένο στόχο του 3% Μάλιστα. εδώ και 20 χρόνια και δεν τα έχει καταφέρει ακόμα. Και εμείς περάσαμε κρίσεις, έχουμε πολλές ανάγκες, πρέπει να στηρίξουμε για παράδειγμα τα εισοδήματα. Αλλά κοιτάξτε, απ' την άλλη έχουμε διαμορφώσει τα πιο ευνοϊκά και γενναία κίνητρα φοροαπαλλαγών σε επιχειρήσεις που επενδύουν σε έρευνα και ανάπτυξη. Και αυτούς τον ένα χρόνο που είναι στη Γενική Γραμματεία... Αυτό έχει να κάνει και με την πράσινη ανάπτυξη, υποθέτω. Έχει να κάνει με πολλά πράγματα, έτσι. Με πολλές πτυχές. Για όλα τα ερευνητικά αντικείμενα, κύριε Γιατζόγλου. Και δίνεται δυνατότητα σε επιχειρήσεις κάθε χρόνο να κάνουν τον προγραμματισμό τους, να επενδύσουν σε έρευνα και ανάπτυξη για τη δημιουργία ενός καινοτόμου προϊόντος ή υπηρεσίας με στόχο να έχουν ένα ανταγωνιστικό πλεονέκτημα στην αγορά. Αυτό τι έχει αποτέλεσμα? Λίγα χρόνια στην ελληνική βιομηχανία απασχολούνταν 1.900 επιστήμονες και σήμερα που ασχολούνται πάνω από 4.000. Είναι ένας υπερδιπλασιασμός. Αυτό δεν είναι ένα θετικό γεγονός για την επιστημονική κοινότητα της πατρίδας μας? Προφανώς και είναι. Σας λέω, πρέπει να κάνουμε πολλά, αλλά η κατάσταση δεν είναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας. Θα τα ξαναπούμε έτσι κι αλλιώς. Μια πρώτη κουβέντα ήταν να είστε καλά. Ο κ. Τάσος Γαϊτάνης.